Μάθημα 1. Σημασία ιατρικής βοήθειας. Προφανώς, το έργο των γιατρών χωρίς σύνορα είναι εξαιρετικά σημαντικό. Πράγματι. Οι εθελοντές αυτής της οργάνωσης είναι πραγματικά ηρωικοί, παρέχοντας κρίσιμη ιατρική βοήθεια σε ζώνες κρίσης. Θαυμάζω τη δέσμευσή τους. Χρειάζεται ένα ιδιαίτερο είδος ανθρώπου για να κάνει αυτό το είδος δουλειάς. Απολύτως. Συχνά αντιμετωπίζουν δύσκολες συνθήκες, ωστόσο συνεχίζουν να βοηθούν όσους έχουν ανάγκη. Δεν μπορώ καν να φανταστώ το συναισθηματικό τίμημα που πρέπει να τους έχει. Σίγουρα απαιτεί τεράστια ανθεκτικότητα και συμπόνια. Ίσως θα έπρεπε να στηρίξουμε τις προσπαθίες τους. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα μπορούσαμε να οργανώσουμε έναν έρανο ή μια εκστρατεία ευαισθητοποίησης. Ναι. Η ευαισθητοποίηση σχετικά με το έργο τους θα μπορούσε να εμπνεύσει άλλους να συνεισφέρουν. Εδώ είναι να έχετε θετικό αντίκτυπο στον κόσμο, ένα βήμα τη φορά. Μάθημα 2. Στρες και αυτοφροντίδα. Νιώθω άγχος για τις επερχόμενες εξετάσεις μου. Φαίνονται να πλανώνται από πάνω μου. Πάρτε βαθιές ανάσες. Έχετε προετοιμαστεί καλά και είναι απαραίτητο να εμπιστεύεστε τις ικανότητές σας. Σας ευχαριστώ. Συχνά ξεχνάω να αναπνεύσω όταν αισθάνομαι καταβεβλημένος. Όλοι κάνουμε. Μερικές φορές, μια απλή παύση μπορεί να κάνει θαύματα για την ψυχική μας κατάσταση. Αυτό είναι αλήθεια. Ίσως θα έπρεπε να ενσωματώσω περισσότερες τεχνικές χαλάρωσης στη ρουτίνα μου. Απολύτως. Ο διαλογισμός ή ακόμα και ένα σύντομος περίπατος μπορεί να σας βοηθήσει να καθαρίσετε το μυαλό σας. Θα θέσω ένα σημείο να βρω λίγο χρόνο για τον εαυτό μου μέσα στο χάος. Αυτό ακούγεται σαν σοφό σχέδιο. Θυμηθείτε, η ευημερία σας είναι εξίσου σημαντική με τις σπουδές σας. Εδώ είναι να εξισορροπήσετε αποτελεσματικά την εργασία και την αυτοφροντίδα. Μάθημα 3. Ανάγκες της μόδας. Χρειάζομαι μερικά μοντέρνα τζιν και casual top για καθημερινή χρήση. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Μια ευέλικτη ντουλάπα κάνει το ντύσιμο πολύ πιο εύκολο. Ακριβώς. Συχνά βρίσκομαι να κοιτάζω μια γεμάτη ντουλάπα, αλλά νιώθω ότι δεν έχω τίποτα να φορέσω. Μπορώ να σχετιστώ. Είναι απαραίτητο να έχετε βασικά κομμάτια που μπορούν να αναμειχθούν και να συνδυαστούν. Ίσως θα έπρεπε να πάμε για ψώνια μαζί. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω μερικές συμβουλές μόδας. Θα χαιρόμουν. Οι αγορές με έναν φίλο το κάνουν πάντα πιο ευχάριστο. Επιπλέον, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω μια δεύτερη γνώμη για το τι μου φαίνεται καλό. Απολύτως. Είμαι σίγουρη ότι θα βρούμε μερικά φανταστικά κομμάτια που ταιριάζουν στο στυλ σας. Ακολουθεί μια επιτυχημένη περιπέτεια αγορών. Μάθημα 4. Πλοήγηση στις προκλήσεις. Σε κάθε περίπτωση, περιέχεται σε μια θεμελιώδη διέξοδο. Ενδιαφέρουσα προοπτική. Υπονοείται ότι υπάρχει πάντα μια λύση σε κάθε πρόβλημα. Ακριβώς. Η διέξοδος, σε οποιαδήποτε διάσταση οικονομική, κοινωνική ή πολιτική πρέπει να αναζητηθεί. Αυτή είναι μια βαθιά σκέψη. Υπονοεί ότι οι προκλήσεις μπορούν να οδηγήσουν σε ανάπτυξη και αλλαγή. Πράγματι. Η αγκαλιά των δυσκολιών μπορεί απλώς να μας οδηγήσει σε καινοτόμες λύσεις. Είναι απαραίτητο να παραμείνετε ανοιχτόμυαλοι και προσαρμοστικοί όταν αντιμετωπίζετε αντιξοότητες. Απολύτως. Ίσως θα έπρεπε να αρχίσουμε να βλέπουμε τα εμπόδια ως συγκαλυμμένες ευκαιρίες.
Συμφωνώ απόλυτα. Ας καλλιεργήσουμε μια νοοτροπία που υποδέχεται τις προκλήσεις. Να βρούμε μονοπάτια μέσα από κάθε καταιγίδα που έρχεται στο δρόμο μας. Μάθημα 5. Κυβερνητική αλλαγή. Η κυβέρνηση πρέπει να αλλάξει. Χρειαζόμαστε μια νέα κυβέρνηση για έναν νέο αιώνα. Συμφωνώ. Είναι ζωτική σημασίας η ηγεσία να εξελίσσεται για να ανταποκρίνεται στις ανάγκες της σύγχρονης κοινωνίας. Απαιτούμε ηγέτες που είναι αρκετά ταπεινοί να μην προσπαθούν να επιβάλλουν ξεπερασμένες ιδέες. Πράγματι. Οι νέες προοπτικές μπορούν να οδηγήσουν την πρόοδο και την καινοτομία. Ποιες πιστεύετε ότι είναι οι πιο σημαντικές ιδιότητες που πρέπει να έχουν οι νέοι ηγέτες? Πιστεύω ότι η ενσυναίσθηση και η προσαρμοστικότητα είναι απαραίτητα στο σημερινό κόσμο με γρήγορο ρυθμό. Απολύτως. Οι ηγέτες πρέπει να συνδέονται με τους ανθρώπους που εξυπηρετούν και να ανταποκρίνονται στις ανάγκες τους. Είναι επίσης ζωτική σημασίας να ενθαρρύνουν τη συμμετοχή και τη συμμετοχή στη διακυβέρνηση. Να οραματιστείτε ένα μέλλον με ηγέτες που εμπνέουν και ενώνουν. Μάθημα 6. Διαχείριση συγκρούσεων. Ναι, είχα το μερίδιο μου σε συγκρούσεις στο χώρο εργασίας. Τι λέτε για εσάς, υπάρχουν συμβουλές για την αποτελεσματική διαχείριση τους? Έχω μάθει ότι η άμεση αντιμετώπιση των συγκρούσεων είναι ζωτική σημασίας. Συμφωνώ απόλυτα. Η καθυστέρηση των συζητήσεων συχνά οδηγεί σε παρεξηγήσεις. Ακριβώς. Θεωρώ επίσης ότι η διπλωματική προσέγγιση των συγκρούσεων μπορεί να αποφέρει καλύτερα αποτελέσματα. Ναι. Είναι απαραίτητο να επικοινωνείτε ανοιχτά, ενώ διατηρείτε σεβασμό. Ίσως θα πρέπει να εξασκήσουμε κάποια σενάρια ρόλων για να βελτιώσουμε τις δεξιότητές μας. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική και πρακτική ιδέα. Η μάθηση μέσω της πρακτικής είναι αποτελεσματική. Εδώ θα γίνουμε μαζί ειδικοί επίλυση συγκρούσεων. Μάθημα 7. Επίπεδη γη και γεωργία. Η γη είναι αρκετά επίπεδη και δεν περιβάλλεται από νερό. Ναι, έχω ακούσει ότι καλλιεργούν σιτάρες στο Σασκάτσουαν, κάτι που είναι συναρπαστικό. Απολύτως. Τα απέραντα χωράφια που εκτείνονται σε όλο το τοπίο είναι αρκετά εντυπωσιακά. Είναι αξιοσημείωτο πως ένα τέτοιο επίπεδο έδαφος μπορεί να παράγει άφθονες καλλιέργειες. Πράγματι. Το κλίμα και οι εδαφικές συνθήκες πρέπει να είναι ιδανικές για τη γεωργία. Μπορώ να φανταστώ την ομορφιά του χρυσού σιταριού να ταλαντεύεται στο αεράκι κατά την περίοδο της συγκομιδής. Πρέπει να είναι ένα αξιοθέατο. Ίσως θα έπρεπε να το επισκεφτούμε την εποχή της συγκομιδής. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα μπορούσαμε να παρακολουθήσουμε όλη τη διαδικασία από πρώτο χέρι. Εδώ μπορείτε να εξερευνήσετε τα αγροτικά θαύματα και την ομορφιά της φύσης. Μάθημα 8. Εντυπωσιακά χρονοδιαγράμματα. Αυτό το πρόγραμμα ακούγεται εντυπωσιακό. Πώς καταφέρνεις να τα χωρέσεις όλα? Παλεύω να βρω χρόνο για τακτικές δραστηριότητες, για να είμαι ειλικρινής. Μπορώ να σχετιστώ. Η εξισορρόπηση της επαγγελματικής και της προσωπικής ζωής μπορεί συχνά να αισθάνεται συντριπτική. Πράγματι. Μερικές φορές εύχομαι μια επιπλέον ώρα τη μέρα μόνο για μένα. Ίσως θα έπρεπε να ιεραρχήσουμε τα καθήκοντά μας και να θέσουμε όρια για το χρόνο μας. Ακούγεται σαν σοφή προσέγγιση. Η οργάνωση μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα. Ναι. Ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλο στη δημιουργία πιο διαχειρίσιμων χρονοδιαγραμμάτων.
Θα μου άρεσε πολύ. Μαζί, μπορούμε να βρούμε χρόνο για αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Εδώ είναι να βρείτε ισορροπία και να απολαύσετε τη ζωή πληρέστερα. Μάθημα 9. Παραγωγικότητα και ανάκαμψη. Απολύτως. Είναι απαραίτητο για την παραγωγικότητα να παίρνετε 1 ή 2 ημέρες άδεια για την αποκατάσταση τομιών. Συμφωνώ απόλυτα. Χωρίς ανάκαμψη, το σώμα μας δεν μπορεί να αποδώσει τα μέγιστα. Πώς παραμένετε κίνητρο για να διασφαλίσετε ότι θα κάνετε πραγματικά αυτές τις ημέρες ανάπαυσης? Υπενθυμίζω στον εαυτό μου πόσο πιο δυνατός θα νιώσω αφού αφήσω τους μυες μου να επουλωθούν. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Συχνά νιώθω ενοχές που κάνω ένα διάλειμμα. Καταλαβαίνω. Αλλά ακόμη και οι αθλητές παίρνουν χρόνο για να αφήσουν το σώμα τους να αναρρώσει. Πράγματι. Ίσως θα έπρεπε να αρχίσω να βλέπω τις ημέρες ανάπαυσης ως απαραίτητο μέρος της προπόνησής μου. Ναι. Όλα έχουν να κάνουν με την ισορροπία, να δουλεύεις σκληρά και μετά να αφήνεις χρόνο για να ανακάμψεις. Θα υιοθετήσω την άποψή σου. Εδώ είναι πιο δυνατοί μύες και πιο έξυπνη προπόνηση. Μάθημα 10. Διαχείριση χρόνου. Ήταν μια πρόκληση το τελευταίο καιρό. Νιώθω ότι δεν έχω ποτέ αρκετό χρόνο για τον εαυτό μου. Αυτό είναι αρκετά σχετικό. Η ζωή έχει έναν τρόπο να συσσωρεύει ευθύνες, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Συχνά αναρωτιέμαι αν πρέπει να προσλάβω ένα διαχειριστή χρόνου για να με κρατά σε καλό δρόμο. Ένας διαχειριστής χρόνου ακούγεται σαν μια εξαιρετική επένδυση. Θα σε πληρώσω με καφέ και ευγνωμοσύνη. Ακριβώς. Ίσως θα έπρεπε να κάνω συνεντεύξεις για τη θέση. Απλώς φανταστείτε τα βιογραφικά. Εμπειρογνώμονα στη διαχείριση της πατάλης χρόνου και της αναβλητικότητας. Σίγουρα θα προσλάμβανα αυτόν που ισχυρίζεται ότι έχει κατακτήσει την τέχνη της ισορροπίας. Ναι. Πιστεύω ότι πρέπει να σκεφτούμε τρόπους για να διαθέσουμε περισσότερο προσωπικό χρόνο. Μια υπέροχη ιδέα. Ας δημιουργήσουμε ένα σχέδιο για να δώσουμε προτεραιότητα στον εαυτό μας μέσα στο χάος. Μάθημα 11. Αντίκτυπος των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Σύμφωνο. Η χρήση των πλατφορμών κοινωνικής δικτύωσης είναι αξιέπαινη. Απολύτως. Μπορεί να είναι ένα ισχυρό εργαλείο για σύνδεση και δημιουργικότητα. Πράγματι. Μερικοί άνθρωποι καταφέρνουν να εμπνεύσουν χιλιάδες με μία μόνο ανάρτηση. Ναι. Είναι εκπληκτικό πως μια φωτογραφία μπορεί να πυροδοτήσει μια κίνηση ή μια τάση. Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν θα μπορούσα ποτέ να δημιουργήσω περιεχόμενο που να έχει τόση απήχηση. Ποτέ δεν ξέρεις μέχρι να δοκιμάσεις. Ίσως έχετε ένα κρυμμένο ταλέντο που περιμένει να το ανακαλύψετε. Ίσως θα έπρεπε να αρχίσω να καταγράφω τις περιπέτειές μου, μία ανάρτηση τη φορά. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι εμπειρίες σας αξίζουν να τις μοιραστείτε. Να αγκαλιάσετε τον κόσμο των social media με ενθουσιασμό. Μάθημα 12. Επίλυση συγκρούσεων. Κάποια συμβουλή για τον αποτελεσματικό χειρισμό των συγκρούσεων. Πιστεύω ότι είναι καλύτερο να τα αντιμετωπίσουμε άμεσα και διπλωματικά. Αυτή είναι εξαιρετική συμβουλή. Η αποφυγή της σύγκρουσης συχνά επιδεινώνει την κατάσταση. Ακριβώς. Είναι σαν να αφήνεις μια μικρή φωτιά να μετατραπεί σε μια μενόμενη κόλαση. Θα προτιμούσα να σβήσω νωρίς τις φλόγες. Ναι. Η ανοιχτή επικοινωνία είναι το κλειδί για την επίλυση παρεξηγήσεων.
Ίσως θα έπρεπε να εξασκήσω τις διπλωματικές μου ικανότητες, ξεκινώντας από μικρές διαφωνίες. Μια υπέροχη ιδέα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χτίσετε εμπιστοσύνη στην επίλυση συγκρούσεων. Να αντιμετωπίσουμε τις διαφορές μας με χάρη και κατανόηση. Μάθημα 13. Οργάνωση ντουλαπιών. Είναι υπέροχο να έχεις μια τακτοποιημένη ντουλάπα, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Υπάρχει κάτι ικανοποιητικό στους οργανωμένους χώρους. Οριστικά. Μειώνει το άγχος και κάνει την έβρεση πραγμάτων πολύ πιο εύκολη. Ναι. Ένα περιβάλλον χωρίς ακαταστασία οδηγεί συχνά σε ένα μυαλό χωρίς ακαταστασία. Κάποτε οργάνωσα την ντουλάπα μου και βρήκα ρούχα που είχα ξεχάσει. Είναι πάντα μια ευχάριστη έκπληξη. Είναι σαν να ψωνίζεις στη δική σου γκαρνταρόμπα. Θα έπρεπε να το κάνω πιο συχνά. Μια τακτοποιημένη ντουλάπα μπορεί ακόμη και να εμπνεύσει νέους συνδυασμούς ρούχων. Πράγματι. Ίσως θα έπρεπε να κάνουμε ένα πάρτι οργάνωσης ντουλάπας. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν κομψό και γαλήνιο χώρο. Μάθημα 14. Προτιμήσεις χρώματος. Φαίνεται ωραίο, αλλά νομίζω ότι προτιμώ κάτι σε πιο ανοιχτό χρώμα. Καταλαβαίνω απόλυτα. Τα πιο ανοιχτά χρώματα είναι συχνά πιο αναζωογονητικά και ζωντανά. Ακριβώς. Μπορούν να φωτίσουν ένα δωμάτιο και να δημιουργήσουν μια χαρούμενη ατμόσφαιρα. Ναι. Επιπλέον, τείνουν να αντανακλούν περισσότερο φως, κάνοντας τους χώρους να φαίνονται μεγαλύτεροι. Το έχω παρατηρήσει. Είναι σαν μια έξυπνη οπτική ψευδαίσθηση. Ίσως θα έπρεπε να εξερευνήσουμε μερικές πιο ανοιχτές αποχρώσεις μαζί. Μια υπέροχη ιδέα. Ανυπομονώ να δω ποιες επιλογές είναι διαθέσιμες. Ας ξεκινήσουμε αυτό το πολύχρωμο ταξίδι. Να μεταμορφώσουμε τους χώρους μας με τις τέλειες αποχρώσεις. Μάθημα 15. Προϋπολογισμός για αγορές. Ωραίο ακούγεται. Πόσα ξοδέψατε γι' αυτό? Ξόδεψα περίπου $50, τα οποία πιστεύω ότι ήταν αρκετά λογικά για αυτό που έλαβα. Αυτή είναι μια εξαιρετική συμφωνία. Είναι πάντα ικανοποιητικό να βρίσκεις αξία στις αγορές. Συμφωνώ. Είναι σαν μια μίνι νίκη όταν μένεις εντός του προϋπολογισμού σου. Απολύτως. Συχνά διαπιστώνω ότι ένας μικρός προγραμματισμός βοηθάει πολύ στην εξοικονόμηση χρημάτων. Ναι. Ίσως θα πρέπει να δημιουργήσουμε μια λίστα αγορών για να διασφαλίσουμε ότι δεν κάνουμε υπερβολικές δαπάνες. Σοφή στρατηγική. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να επικεντρωθούμε σε αυτό που πραγματικά χρειαζόμαστε. Ας κάνουμε μια διασκεδαστική πρόκληση να τηρούμε τον προϋπολογισμό μας. Ευχαριστούμε για τις καταλαβαμένες αγορές και τις οικονομικές νίκες μπροστά. Μάθημα 16. Εκπαιδευτικό ταξίδι. Αρχικά σπούδασα στο πανεπιστήμιο για να σπουδάσω ιατρική, αλλά αργότερα στράφηκα στα θρησκευτικά. Αυτή είναι μια συναρπαστική μετάβαση. Τι όθησε μια τέτοια αλλαγή στην εστίαση? Ανακάλυψα ένα βαθύ ενδιαφέρον για τις φιλοσοφικές πτυχές της ζωής. Αυτό είναι υπέροχο. Πρέπει να έχει εμπλουτίσει την κατανόησή σας για την ανθρώπινη εμπειρία. Πράγματι. Πιστεύω ότι και τα δύο πεδία προσφέρουν πολύτιμες γνώσεις για την ύπαρξή μας. Απολύτως.
Είναι αξιοσημείωτο το πόσο ποικίλες γνώσεις μπορούν να διαμορφώσουν τις προοπτικές μας. Ίσως θα έπρεπε να συζητήσουμε και το εκπαιδευτικό σας ταξίδι. Είμαι περίεργος να το ακούσω. Θα ήθελα πολύ να μοιραστώ. Η εκπαίδευση συχνά οδηγεί σε απροσδόκητα μονοπάτια και ανακαλύψεις. Να αγκαλιάσουμε το ταξίδι της μάθησης, όπου και αν μας οδηγήσει. Μάθημα 17. Απάντηση σε ερωτήσεις. Πώς απαντήσατε σε αυτή την προκλητική ερώτηση κατά τη διάρκεια της συνάντησης? Έδωσε ένα παράδειγμα από μια προηγούμενη δουλειά, που φαινόταν να έχει καλή απήχηση σε όλους. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Τα συγκεκριμένα παραδείγματα συχνά αποσαφηνίζουν αφηρημένες ιδέες. Πράγματι. Βοηθά το κοινό να συνδεθεί με τις πληροφορίες σε προσωπικό επίπεδο. Θεωρώ ότι η αφήγηση μπορεί να είναι ένα ισχυρό εργαλείο σε επαγγελματικά περιβάλλοντα. Απολύτως. Προσθέτει μια ανθρώπινη πινελιά που κάνει το περιεχόμενο πιο σχετικό. Ίσως θα έπρεπε να εξασκηθώ να υφαίνω τις δικές μου εμπειρίες στις απαντήσεις μου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τα προσωπικά ανέκδοτα μπορούν να αφήσουν μια μόνιμη εντύπωση. Εδώ θα γίνεται μαζί πιο ελκυστική επικοινωνιακή. Μάθημα 18. Σχεδιασμός της παρουσίασης. Πρέπει να ολοκληρώσουμε την παρουσίαση σήμερα. Είναι κρίσιμο για την επερχόμενη συνάντησή μας. Έξοχος. Ας συναντηθούμε σε μια ώρα για να βεβαιωθούμε ότι όλα είναι γυαλισμένα και έτοιμα. Σαν σχέδιο ακούγεται. Θα φέρω τα τελευταία δεδομένα για να υποστηρίξω τα σημεία μας. Τέλειος. Θα ετοιμάσω τα οπτικά βοηθήματα, καθώς τα γραφικά μπορούν να ενισχύσουν σημαντικά το μήνυμά μας. Πράγματι. Μια καλά δομημένη παρουσίαση μπορεί να κάνει μια μόνιμη εντύπωση. Ναι. Πρέπει να ομολογήσω ότι είμαι λίγο νευρικός, αλλά πιστεύω ότι θα τα πάμε καλά. Λίγη νευρικότητα είναι φυσικό. Δείχνει ότι νοιάζεσαι για το αποτέλεσμα. Αυτό είναι αλήθεια. Με τις συνδυασμένες μας προσπάθειες, δεν έχω καμία αμφιβολία ότι θα εντυπωσιάσουμε τους πάντες. Εδώ είναι μια επιτυχημένη παρουσίαση και ο αντίκτυπος που θα έχουμε. Μάθημα 19. Σημασία της ευαισθητοποίησης. Το βιβλίο The Satanic Verses του Salman Rushdie έχει πυροδοτήσει σημαντικές συζητήσεις όλα αυτά τα χρόνια. Πράγματι. Η υποδοχή του αναδεικνύει την πολυπλοκότητα της ελευθερίας της έκφρασης. Είναι συναρπαστικό πως η λογοτεχνία μπορεί να προκαλέσει τόσο έντονες αντιδράσεις και συζητήσεις. Ναι. Λειτουργεί ως υπενθύμηση των ευθυνών που συνεπάγεται η καλλιτεχνική ελευθερία. Συχνά αναρωτιέμαι πως οι συγγραφείς ξεπερνούν τη λεπτή γραμμή μεταξύ δημιουργικότητας και διαμάχης. Πρέπει να είναι προκλητικό. Ωστόσο, το θάρρος τους να μιλήσουν είναι αξιέπαινο. Ίσως θα έπρεπε να εμβαθύνουμε στις επιπτώσεις της λογοκρισίας στη λογοτεχνία. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Ας διερευνήσουμε μαζί το ευρύτερο πλαίσιο αυτού του ζητήματος. Εδώ είναι να συμμετάσχετε σε ουσιαστικές συζητήσεις για τη λογοτεχνία και τον αντίκτυπό της. Μάθημα 20. Η παράκληση της Ποκαχόντας. Η 12χρονη κόρη του εκλιπαρούσε για τη ζωή του. Τα λόγια της δεν είχαν κανένα αποτέλεσμα. Αυτή είναι μια συγκλονιστική στιγμή στην ιστορία. Η έκκληση της Ποκαχόντας απεικονίζει τη δύναμη της συμπόνιας. Ναι. Η γενναιότητα της μπροστά σε τέτοιες αντιξοότητες είναι πραγματικά εμπνευσμένη. Είναι μια υπενθύμηση του πως τα παιδιά μπορούν να έχουν σοφία πέρα από τα χρόνια τους.
Πράγματι. Κάνει κάποιον να αναλογιστεί τον αντίκτυπο της αθωότητας σε ταραγμένους καιρούς. Μπορώ μόνο να φανταστώ τα συναισθήματα που πρέπει να γέμισαν τον αέρα εκείνη τη στιγμή. Είναι μια δυνατή ιστορία που αναδεικνύει την πολυπλοκότητα των ανθρώπινων σχέσεων. Απολύτως. Ίσως θα έπρεπε να εμβαθύνουμε σε αυτήν την ιστορία και να μάθουμε περισσότερα. Μια υπέροχη ιδέα. Η ιστορία έχει τόσα πολλά να μας διδάξει αν είμαστε πρόθυμοι να ακούσουμε. Μάθημα 21. Αγκαλιάζοντας τις αντιφάσεις. Τα ένστικτα του κλόουν, όσο μεγάλη και αν είναι η καταιγίδα, με οδηγούν σε αντιφάσεις και παράδοξα. Αυτή είναι ακριβώς η δήλωση. Προτείνει μια παιχνιδιάρικη προσέγγιση στις προκλήσεις της ζωής. Πράγματι. Η αγκαλιά των αντιφάσεων επιτρέπει μια πιο πλούσια εμπειρία. Είναι σαν να βρίσκεις χιούμορ ακόμα και στις χαοτικές στιγμές. Ακριβώς. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να τα παίρνεις όλα στα σοβαρά. Και μερικές φορές, το γέλιο είναι ο καλύτερος τρόπος για να ξεπεράσεις τις δυσκολίες. Ναι. Μπορεί να μεταμορφώσει τις πιο βαριές καταιγίδες σε μια ανάλαφρη περιπέτεια. Ναι. Ας υιοθετήσουμε αυτή τη φιλοσοφία στην καθημερινότητά μας. Υπέροχη ιδέα. Ας αγκαλιάσουμε τους παραλογισμούς και ας απολαύσουμε τη βόλτα. Μάθημα 22. Διαχείριση άγχους. Νιώθω πολύ αγχωμένος για τις επερχόμενες εξετάσεις μου. Φαίνονται να πλανώνται από πάνω μου. Πάρτε βαθιές ανάσες. Έχετε προετοιμαστεί καλά και είναι απαραίτητο να εμπιστεύεστε τις ικανότητές σας. Σας ευχαριστώ. Συχνά ξεχνάω να αναπνέω όταν αυξάνεται η πίεση. Συμβαίνει στους καλύτερους από εμάς. Ίσως κάποιες τεχνικές χαλάρωσης θα μπορούσαν να βοηθήσουν στην ανακούφιση αυτού του στρες. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Θα πρέπει να εντάξω το διαλογισμό ή τη γιόγκα στη ρουτίνα μου. Ναι. Ακόμη και ένας σύντομος περίπατος μπορεί να κάνει θαύματα στην νοοτροπία σας και να μειώσει το άγχος. Θα θέσω ένα σημείο να βρω χρόνο για τον εαυτό μου μέσα στο χάος της μελέτης. Ακούγεται σαν σοφή απόφαση. Θυμηθείτε, η ευημερία σας είναι εξίσου σημαντική με τις σπουδές σας. Να εξισορροπήσουμε τις ακαδημαϊκές μας ευθύνες με την αυτοφροντίδα. Μάθημα 23. Βασικά στοιχεία της μόδας. Χρειάζομαι μερικά μοντέρνα τζιν και casual top για καθημερινή χρήση. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Μια ευέλικτη ντουλάπα κάνει το ντύσιμο πολύ πιο εύκολο. Συχνά βρίσκομαι να κοιτάζω μια γεμάτη ντουλάπα, αλλά νιώθω ότι δεν έχω τίποτα να φορέσω. Μπορώ να σχετιστώ. Είναι απαραίτητο να έχετε βασικά κομμάτια που μπορούν να αναμειχθούν και να συνδυαστούν. Ίσως θα έπρεπε να πάμε για ψώνια μαζί. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω μερικές συμβουλές μόδας. Θα χαιρόμουν. Οι αγορές με έναν φίλο το κάνουν πάντα πιο ευχάριστο. Επιπλέον, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω μια δεύτερη γνώμη για το τι μου φαίνεται καλό. Απολύτως. Είμαι σίγουρη ότι θα βρούμε μερικά φανταστικά κομμάτια που ταιριάζουν στο στυλ σας. Ακολουθεί μια επιτυχημένη περιπέτεια αγορών. Μάθημα 24. Προτιμήσεις αξεσουάρ. Μου αρέσει που το πρώτο έχει μακρύτερο λουράκι για ώμους ηχιαστή. Αυτή είναι μια πολύ πρακτική επιλογή. Οι μακριές τυράντες παρέχουν συχνά ευελιξία στον τρόπο που μεταφέρεται μια τσάντα. Ακριβώς.
Προτιμώ να μπορώ να επιλέγω πώς να το χτίσω με βάση τον ντύσιμό μου. Είναι σαν να έχεις τα καλύτερα και των δύο κόσμων. Έχετε κάποια συγκεκριμένα χρώματα στο μυαλό σας? Κλείνω προς κάτι ουδέτερο που μπορεί να συμπληρώσει διάφορα outfit. Έξυπνη επιλογή. Τα ουδέτερα χρώματα τείνουν να είναι διαχρονικά και να συνδυάζονται εύκολα. Επιπλέον, μπορώ να αποφύγω την ταλαιπωρία να βρω ταιριαστά αξεσουάρ. Ναι. Ας εξερευνήσουμε μερικές επιλογές που ταιριάζουν απόλυτα στα κριτήριά σας. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω ότι ανακαλύπτουμε. Μάθημα 25. Ατζέντα συνάντησης. Υπάρχουν άλλα θέματα στην ημερήσια διάταξη της συνάντησής μας. Ναι, θα εξετάσουμε την αναφορά πωλήσεων και θα συζητήσουμε στρατηγικές για βελτίωση. Αυτό ακούγεται ζωτικής σημασίας. Η ανάλυση της αποδοσής μας μπορεί να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες. Απολύτως. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε τη λειτουργή και τι χρειάζεται προσαρμογή. Αναρωτιέμαι αν πρέπει να συμπεριλάβουμε και σχόλια από την ομάδα στη συζήτησή μας. Θα ήταν μια υπέροχη ιδέα. Η συμβολή της ομάδας μπορεί συχνά να αποκαλύψει προοπτικές που μπορεί να παραβλέψουμε. Επιπλέον, καλλιεργεί ένα περιβάλλον συνεργασίας όπου όλοι νιώθουν ότι εκτιμώνται. Ναι. Ας φροντίσουμε να ενθαρρύνουμε την ανοιχτή επικοινωνία κατά τη διάρκεια της συνάντησης. Εδώ είναι παραγωγικές συζητήσεις και αποτελεσματικές στρατηγικές. Μάθημα 26. Συστάσεις για τα χαλάκια γιόγκα. Ψάχνω για ένα χαλάκι γιόγκα. Καμία συστάση για το που να αγοράσω. Απολύτως. Υπάρχουν μερικές εξαιρετικές επιλογές που είναι διαθέσιμες τόσο στα τοπικά καταστήματα όσο και στο διαδίκτυο. Αυτό είναι χρήσιμο. Προτιμώ ένα χαλάκι που προσφέρει καλό κράτημα και αντικραδασμική προστασία για άνεση. Ναι. Είναι απαραίτητο για εξάσκηση χωρίς να ανησυχείτε για ολίσθηση. Έχω ακούσει ότι ορισμένες μάρκες προσφέρουν οικολογικά χαλάκια, τα οποία θα ήταν ιδανικά. Πολύ σωστά. Η υποστήριξη βιώσιμων προϊόντων είναι πάντα μια καλή επιλογή. Θα εξετάσω αυτές τις επιλογές. Ίσως θα μπορούσαμε να πάμε για ψώνια μαζί. Θα μου άρεσε πολύ. Λίγες αγορές με εξοπλισμό γιόγκα ακούγεται σαν διασκεδαστικό. Εδώ είναι να βρούμε το τέλειο χαλάκι γιόγκα για την πρακτική μας. Μάθημα 27. Βελτιστοποίηση της απόδοσης. Έχω ακούσει γι' αυτό πριν. Σίγουρα θα το δοκιμάσουμε. Κάποια άλλη συμβουλή για τη βελτιστοποίηση της απόδοσής μας σε αυτό το έργο. Πιστεύω ότι ο καθορισμός σαφών στόχων και προθεσμιών μπορεί να μας βοηθήσει να διατηρήσουμε την πορεία μας. Απολύτως. Είναι σημαντικό να έχουμε έναν οδικό χάρτη που θα καθοδηγεί τις προσπάθειές μας. Επιπλέον, τα τακτικά check-in μπορούν να μας βοηθήσουν να παραμείνουμε υπεύθυνοι και να προσαρμοστούμε όπως απαιτείται. Ναι. Η επικοινωνία είναι το κλειδί για να διασφαλιστεί ότι όλοι ευθυγραμμίζονται με τους στόχους. Ίσως θα έπρεπε να προγραμματίσουμε εβδομαδιαίες συναντήσεις για να συζητήσουμε την πρόοδό μας. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Ας διασφαλίσουμε ότι παραμένουμε συγκεντρωμένοι και παρακινημένοι. Να μια επιτυχημένη και παραγωγική συνεργασία. Μάθημα 28. Διασκέδαση αποκριών. Ο ενήλικας που ανοίγει την πόρτα προσποιείται ότι είναι φοβισμένος και μετά βάζει κομμάτια καραμέλα στην ανοιχτή τσάντα κάθε παιδιού. Αυτό ακούγεται σαν μια διασκεδαστική και παιχνιδιάρικη παράδοση του Halloween. Ναι.
Προσθέτει ένα στοιχείο έκπληξης που σίγουρα απολαμβάνουν τα παιδιά. Μπορώ μόνο να φανταστώ τη χαρά στα πρόσωπά τους όταν λαμβάνουν λιχουδιές. Ακριβώς. Είναι ένας υπέροχος τρόπος να ασχοληθείς με την κοινότητα κατά τη διάρκεια αυτής της εορταστικής περίοδου. Ίσως θα έπρεπε να σκεφτούμε να φιλοξενήσουμε τη δική μας εκδήλωση για το Halloween του χρόνου. Θα μου άρεσε πολύ. Θα μπορούσαμε να γίνουμε δημιουργικοί με κοστούμια και διακοσμητικά. Ναι. Ας το κάνουμε μια ξέχαστη εμπειρία για όλους τους συμμετέχοντες. Εδώ είναι να σκορπίσετε χαρά και καραμέλα κατά τη διάρκεια του Halloween. Μάθημα 29. Ώρες λειτουργίας καταστήματος. Με συγχωρείτε, ακούσατε την ανακοίνωση επιβίβασης? Ναι, είπαν ότι η πτήση μας τώρα επιβιβάζεται, κάτι που είναι πολύ συναρπαστικό. Ελπίζω να μπορέσουμε να περάσουμε γρήγορα την ασφάλεια. Δεν θέλω να χάσω την πτήση. Απολύτως. Όσο πιο γρήγορα επιβιβαστούμε, τόσο πιο γρήγορα μπορούμε να χαλαρώσουμε. Αναρωτιέμαι αν υπάρχουν ακόμη ανοιχτά καταστήματα στο αεροδρόμιο για ένα σνακ της τελευταίας στιγμής. Αυτή είναι μια καλή ερώτηση. Πιστεύω ότι ορισμένα καταστήματα παραμένουν ανοιχτά μέχρι την τελευταία πτήση. Ας ελέγξουμε τους χάρτες των δερματικών για να δούμε ποιες επιλογές είναι διαθέσιμες. Ναι. Προτιμώ να πάρω κάτι νόστιμο παρά να πεινάω στην πτήση. Ορίστε για ομαλά ταξίδια και νόστιμα σνακ πριν απογειωθούμε. Μάθημα 30. Παραγωγικότητα και ομαδική εργασία. Είναι απαραίτητο να αναθέσετε εργασίες στην ομάδα σας για να διασφαλίσετε την αποτελεσματικότητα. Το έχω κάνει αυτό, αλλά νιώθω ένοχος που τους δίνω πάρα πολλή δουλειά. Αυτό είναι κατανοητό. Ωστόσο, είναι σημαντικό να θυμάστε ότι η ομαδική εργασία μπορεί να ελαφρύνει το φορτίο. Ναι, συχνά ξεχνάω ότι η συνεργασία μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερη παραγωγικότητα. Ακριβώς. Η κατανομή των ευθυνών επιτρέπει σε όλους να συνεισφέρουν τα δυνατά του σημεία. Ίσως πρέπει να υπενθυμίσω στον εαυτό μου ότι η ομάδα μου είναι πρόθυμη να βοηθήσει. Αυτό είναι μια μεγάλη νοοτροπία. Ενισχύει την αίσθηση της κοινότητας και της υποστήριξης. Θα εργαστώ σε αυτή την προοπτική. Σας ευχαριστούμε για την ενθάρρυνση. Εδώ είναι να αγκαλιάσουμε την ομαδική εργασία και να πετύχουμε τους στόχους μας μαζί.